Hello! Γεια σας παιδιά, είμαι ο Μόντι. Μπορούμε να παίξουμε Mario ή Sonic. Βασικά πρέπει να βρούμε το Mario από εδώ. Πού είναι? Είναι πάρα πολλά game. Πού βρίσκεται το Mario? Θα μου πει κανείς. Παιδιά θα παίξουμε Mario, αλλά δεν το βρίσκουμε το Mario. Αυτό είναι το πρόβλημα μας. Παιδιά, θα παίξουμε Mario. Ναι, Mario. Περιμένουμε. Επιτέλους. Θα βγούμε το one player και θα διαλέξουμε το Mario ή το Luigi, παιδιά. Το χαρτί μας το Mario. Λοιπόν, λέει, θα πάμε στο κάστρο, αν θέλετε. Μαθαίνω τα κουμπιά. Πολύ χάρη σε αυτό το βίντεο. Παλιό. Πρέπει να φτάσουμε εκεί πέρα. Παλιό πράγμα. Έλα. Παιδιά, μόλις πήγαμε εκεί πέρα. Δεν μπορούμε να περάσουμε ένα Μάριο.
τίποτα. Α! Θα σας παίξουμε άλλο παιχνίδι. Ναι, θα παίξουμε άλλο παιχνίδι που είναι συναρπαστικό. Λοιπόν, θα παίξουμε το... Θα παίξουμε το Fireboy and the Water Girl. Θέλει 2 παίκτες και έτσι θα παίξουμε με τον αδελφό μου. Είναι κοντά μου, είναι εδώ και θα παίξουμε με αυτόν. Γεια σας παιδιά, με λένε Χαμάν και θα παίξουμε σήμερα αυτό που βλέπετε. Είμαι ποιος είμαι? Παρατρίχα. Παιδιά, εδώ να ξέρετε, ο ένας αν κάνει λάθος θα χάσει. Είδατε τώρα, εγώ έχασα αυτή τη φορά. Είμαι η Water Girl, να το ξέρετε. Ο αδερφός μου είναι ο Fireboy. Sorry. Συγγνώμη παιδιά. Τώρα δεν ξέρω τα κουμπιά. Τι στο... Εδώ πρέπει να το σώβω. Εντάξει. Ανέβηκε ο αδερφός μου. Sorry παιδιά. Συγγνώμη. Ούτε εγώ δεν ξέρω τι γίνεται. Ναι, κανείς? Ναι. Ναι, sorry. Έλα. Σφίνασε! Ωραία, παιδιά, πρώτη φορά έχω δει το Fireboy να σφινώνει. Άκουσε εδώ. Ναι, περνάμε πρώτη και... Ναι! Λοιπόν, είναι πάρα πολύ ωραίο, μου αρέσει το παιχνίδι. Εδώ, το δεύτερο είναι πολύ παραλίγο. Ναι! Κολλάει τώρα. Άνοιξε! Έλα, αυτό είναι το πιο δύσκολο. Εγώ που ούτε που ήμουν, ας παίξουμε άλλο παιχνίδι. Λοιπόν, αυτή τη φορά θα έχουμε μόνο εμένα. Και θα παίξουμε το... να δούμε ένα. Έλα. Αν δουλεύει το Sonic θα παίξουν το Sonic. Καλά. Πού είναι το Sonic? Θα παίξουμε το X-Speed Race.
θα μας πάρει χρόνο ή θα παίξουμε αυτό το τέτοιο. Το race του Μπιντό Μπορέλη. Εγώ λέω ότι θα παίξουμε το... θα παίξουμε το Toffee. Το Toffee, ναι. Ο φίλος του Sonic είναι αυτός. Το τελευταίο παιχνίδι είναι αυτό, παιδιά. Πρέπει να περιμένουμε. Όχι, δεν είναι φίλος του Sonic, είναι κάποιος άλλος. Ναι, κατάλαβα, είναι κάποιος άλλος, είναι boxer. Μου φαίνεται καλό game. Έπρεπε να βάλουμε το how to play. Είμαστε τη χρυσή γάτα εδώ πέρα. Τι έγινε? Ποντίκι! Περνάω τόσο γρήγορα. Ναι, πήραμε παπούτσια. Είμαστε γάτα, ναι. Και τελειώσαμε! Πήραμε σε 2 level. Είναι αρουραίος ο μαγός. Πώς θα το... κατάλαβα. Από πού πάμε? Από κάτω. Αυτό είναι ο τελευταίος μας γύρος. Δεν πήραμε τυρί.